σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα καινούργιο βίντεο. Δίπρο 13! Εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Και Δίπρο 13, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Υγεία. Ευτυχισμένο το 2024. Ναι, ευτυχισμένο το καινούργιο έτος, το νέο έτος. Και κάντε μας εγγραφή, like, εγγραφή, καμπάνα και τέλεια σχόλια και στα κανάλια που θα βάλουμε στην περιγραφή. Επίσης, αν ξέρει κάποιος πώς να ανεβάζουμε βίντεο στο YouTube μέσω PlayStation, να το γράψει στα σχόλια. Θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ. Ναι, όποιος ξέρει πώς να ανεβάζουμε βίντεο στο YouTube μέσω PlayStation, να μας γράψει στο YouTube, επειδή παίζουμε και Fortnite, παίζουμε Spider-Man, FIFA, Fall παίζουμε Guys. πολλά πράγματα. Ναι. Πέρα. Και τέλος πάντων, Ναι. θα... Από ό,τι βλέπετε έχω πάρει όλο το Stable Pass. Εγώ όχι. Έχω καιρό να κάνω βίντεο. Κι εγώ. Επίσης τελειώνει σε 10 μέρες το Stable Pass. Τι φάση. Τι σε 10 σε 9 μέρες. Και 20 ώρες. Ναι. Οκ, λοιπόν. Θα παίξουμε ένα πάρτι, δύο. Μία πίστα ή δύο. Πώς θα παίξουμε Δίπρο. Θα να φτιάξουμε 3 παρτάκια. 3 πάρτι. Ωραία. Θα βάλουμε το lore, το Stable Coaster του Baby Yoda. Baby Yoda, είναι ότι καλύτερο. Ωραία, περίμενε. Ωραία. Οι δυο μας θα παίξουμε. Ναι. Ωραία, στείλα μου. Στείλα μου, ρε. Σου στέλνω. Εντάξει. Μπήκα. Ωραία. Πάμε. Είναι ότι πιο δύσκολο αυτή η πίστα. Το ξέρουμε. Του Baby Yoda. Αναρωτιέμαι κυριολεκτικά πώς τη τερμάτισε. Αυτό. Αυτή είναι η πίστα. Κυρίες και κύριοι. Ναι, κυρίες και κύριοι, είναι πιο μπροστά από την πίστα. Όχι σκατά. Μη βρίζεις. Έπεσα. Εγώ περπατάω ακόμα. Έπεσα. Εγώ περίμενε. Όχι! Όχι! Παραλίγο! Ανεβαίνω. Περπατώ. Όταν ο μπάτσος δεν είναι εδώ. Είσαι εδώ. 150 ευρώ. Όχι! Παραλίγο να περάσω, ρε. Πού είσαι? Με βλέπεις? Όχι. Στο πρώτο checkpoint. Εγώ έπεσα. Νομίζω σε είδα. Με βλέπεις που πέφτει? Εσύ έχεις πάει στο δεύτερο checkpoint. Είμαι στο πρώτο και τώρα πέφτει. Κάτσε, σε περιμένω. Εκεί που γλιστράει. Σε περιμένω. Τι εννοείς να περιμένεις? Τίποτα. Πού είσαι? Έρχομαι. Αυτό εννοούσα. Πλάκα κάνεις? Όχι! Ανεβαίνω. Σχεδόν την τερμάτισα! Έλα ρε φίλε. Ωραία. Με βλέπεις? Όχι. Πέφτω. Α, ναι, σε είδα. Εσύ με βλέπεις που πέφτω. Όχι. Και ηλεκτρίζομαι. Όχι. Wow. Πέρασα από αυτό το σημείο. Good for me.
δύσκολο. Το ξέρω! Έφτασα εκεί που είσαι, αλλά έπεσα. Γιατί με είδες? Όχι. Αλλά σε βλέπω που πέφτεις. Μην ξεκινήσεις από το checkpoint, να βρεθούμε. Πετάω μια βαλίτσα με λεφτά. Εγώ πέταξα ένα 4 μπλοκ και ακόμα πέφτει. Ωπα ρε, ακόμα πέφτει. Και εγώ ακόμη πέφτω. Ακόμη πέφτω. Ακόμη πέφτω. Ωραία. Γεια σου φιλαράκι μου. Γεια σου φιλαράκι μου. Ήρθε η ώρα να πεθάνουμε. Πέφτω. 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 Έπεσα. Shit. Έχω βάλει τα λαμπιόνια. Ποια τα τζάμπο. Ωπα ρε, η μπάλα κάνει δουλειά. Δεν το ξέρω. Ωραία, θα περάσουμε σε αυτό το βίντεο. Δεν κάνει dive. Wow. Όχι ρε, πάρα λίγο να την κερδίσω. Αλήθεια σου λέω. Αν δεν είχαμε την μπάλα. Στο τσακ. Και πέφτω. Όχι. Μια φορά να το περάσω αυτό. Μία. Ωρε, φίλε, είναι το πιο δύσκολο. Θα κοιμηθώ μέχρι να πέσω. Είναι δύσκολο, τι στο καλό. Το ξέρω, την έχω παίξει. Τι πώς δεν έχω παίξει πολλές φορές. Ωπα ρε. Ωπα ρε. Τι στο καλό είναι αυτό. Ελα. Όχι πάλι ρε φίλε. Δεν με βλέπεις που έχω πολύ, που είμαι. Ναι. Εσύ με βλέπεις που πέφτω. Ναι, γεια. Όχι. Πάνε τα λαμπιόνια. Πάνε τα λαμπιόνια. Τα λαμπιόνια. Ω! Τελείωσε ο χρόνος. Θα παίξουμε μια κανονική πίστα τώρα, οκ. Ναι. Όχι του Baby Yoda πάλι. Τι να παίξουμε, Only Up. Γιατί μου βγάλε ad. Για κάποιο λόγο μου βγάλε ad. Θα παίξουμε Only Up. Όχι only up. Γιατί Φτιάχνω εγώ πάρτι. φτιάξει και βάλω Only Up, οκ. Δεν βάζω only up με... εντάξει, θα βάλω only up. Θα δούμε ποιος είναι καλύτερος στο Only Up. Επίσης, παιδιά, έκανα μια μετακόμιση στο δωμάτιό μου, θα σας τη δείξω και θα σας δείξω τι μου έφερα η Βασίλης. Θέλω να γράψετε τα σχόλια τι πιστεύω ότι μου έφερα. Και στον Τύπρο, στα σχόλια να γράψετε. Ναι, να βρούμε. Στείλε μου μία. Μη δεις την πίστα. Όχι. Μπες. Δεν βλέπω. Δεν ήρθε. Ωραία. Τι πίστα είναι. Μούλος dropping. Ναι. Και μου είναι αυτή η πίστα. Του Cold Νούνιος. Δεν ξέρω εγώ. Καλύτερα να έβαζες την πίστα του Κόρα. Δεν την έχω. Άρε. Δεν την έχω. Είναι εύκολη η πίστα του Coral. Βλακία είπα.
Ρε, τι στο καλό. Είναι πανεύκολο. Ναι, ξέρω, αλλά εγώ έχω κολλήσει σε ένα σημείο. Το ξέρω, την έχω ξαναπαίξει. Όπα, φεύγω. Περίμενε με στο τερματισμό όταν περάσεις. Γιατί Έτσι. υπάρχει ένας λόγος, όχι έτσι. Για να πάω μέχρι το τέλος. Όπα, ρε, τι είναι αυτό. Πέφτω μισή ώρα. Εγώ τι σχεδόν την τερμάτισα. Εντάξει, περίμενε με. Την τερμάτισα. Εντάξει, περίμενε με. Άσε, βαρέθηκα, τερμάτισα. Όχι. Γιατί το έκανες αυτό. Γιατί. Δεν ξέρω. Πάμε μια τελευταία. Γιατί πρέπει να κλείσουμε. Θες να παίξουμε τέτρις τουρνουά. Δεν θα μπούμε μαζί με τίποτα. Φτιάχνω εγώ πάλι. Όχι, έφτιαξα εγώ. Άργησες. Στείλε. 10. Μόνο εμείς οι δύο. Hi. Κόλλησε, το είδες. Ναι, το είδα. Πέρασα μέσα από το μπλοκ. Τι στο καλό. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Το σημερινό μας βίντεο, like, εγγραφή, καμπανάκι και σχόλια και κάντε αυτά που είπαμε προηγουμένως και να γράψετε και αυτά. Τα σχόλια θα ακολουθήσουμε. Κάντε subscribe σε όλα τα κανάλια που θα γράψουμε στην περιγραφή. Το καλό που σας θέλω. Ναι. Γεια σας. Γεια σας.